παιδιά, είμαι ο Ζαχαρίας και σήμερα θα δούμε το Skibidi Toilet. Έχω δει πάρα πολλούς YouTubers να το έχουν κάνει αυτό το Skibidi Toilet και είπα να δω τι είναι και εγώ, να το τσεκάρω, γιατί δεν το ξέρω, δεν ξέρω τι στο καλό είναι, δεν ξέρω τίποτα. Και πάμε να δούμε, τι θα δούμε. Τι είναι αυτό, δηλαδή είναι ένας άνθρωπος στην τουαλέτα. Τι είναι αυτό, παιδιά, δηλαδή μπορούν να βγουν και από αυτοκίνητα. Δηλαδή μπορούν να βγουν και από, πώς το λένε, και από μπάνια αυτή και από... δεν κατάλαβα. Εγώ μέχρι τώρα τουαλέτα είδα. Παναγιά μου. Τι είναι αυτό? Δηλαδή υπάρχουν μεγάλες τουαλέτες. What? Πώς φοράει τώρα αυτό από την πόρτα? Έχει και επτάμενες. Ναι, μισή τουαλέτες είναι. Πόσες τουαλέτες υπάρχουν? Άντε να σταματήσει επιτέλους, μπράβο. Τι είναι αυτό? Γιατί μην μου πεις ότι εμείς είμαστε οι κάμερες. Όχι, εμείς είμαστε οι άνθρωποι, καλοί άνθρωποι. Ναι, εμείς είμαστε οι κάμερες. Τώρα τι θα κάνω? Τώρα, What? Τι κάνεις? Γιατί είναι αγγελάκι, αφού οι τουαλέτες δεν είναι κακές? Οι τουαλέτες είναι καλές και οι κάμερες οι κακές? Όχι, τον έφαγε. Παναγιά μου. What? Τι είναι αυτό το πράγμα? Ναι, καλά είπα, οι τουαλέτες μάλλον είναι κακές, αφού έχει αυτό το διαβολάκι εκεί πέρα. Ξύλο. Το έκανα. Τι βγάζει λέιζερ? Όχι πάλι.
Αχ. Γιατί είμαστε τόσο ψηλοί? Δηλαδή... Τι κόβω χωρί YouTube. Και αστυνόμοι είναι εκεί πέρα. Τους κατάστρεψε. Ouch. Κάτσε λίγο, τι είδα εκεί? Περιμένετε λίγο να το πάω πίσω. Είδα μία γάτα. Είναι ονομαστικό, παιδιά. Είδα εκεί πέρα μία γάτα. Τώρα τι θα γίνει? Αχ, πάλι αυτή εδώ πέρα. Αυτός με... Τώρα αυτός είναι ο στρατιώτης. Τίποτα ήταν αυτή. Ποιος είναι αυτός τι είναι αυτό, τιτάνα, γίγαντας. Μας κάνει και... Μπράβο του. Ξύλο. Του έκοψε το κεφάλι. Μπράβο. Τον νίκησε ήδη. Τι κάνει? Είναι... Έβγε. Τι του κάνω να δω ανάκριση? Τι είναι αυτό? Τι του κάνω ανάκριση? Πώς το κατάλαβα? Να δούμε αυτό και νομίζω θα το συνεχίσουμε άλλη φορά. Μπράβο παιδιά. Άρα αυτός δεν παθαίνει τίποτα. Τι είναι αυτό? Δεν θέλω να το ξαναδώ. Παιδιά, και αυτό ήταν το Skibidi Toilet. Θα το ξαναδούμε άλλη φορά. Θα δούμε λίγο αυτό. Τι είναι αυτό? Μου σάπισε ήδη. Και πάει η βάση τους, εντάξει. Και παιδιά, αυτό ήταν το Skibidi Toilet. Θα το ξαναδούμε. Κάτσε, το κατάπιε λίγο. Τι γίνεται εδώ? Ωραία, και αυτό ήταν το Skibidi Toilet. Θα το ξαναδούμε άλλη φορά. Και... κάτσε να πατήσω like, επειδή μου άρεσε. Να κάτσετε. Ωραία, και θα το ξαναδούμε άλλη φορά. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και... ναι, bye. Κάτσε λίγο. Πού είναι λίγο κάτι? Τι να... Περιμένετε. Αυτός εδώ πέρα να... Αυτό δεν φαίνεται εδώ πέρα, δεν σας το δείξω. Όχι άλλο Skibidi Toilet.